Γιατί η Aqua Ablation αποτελεί την καλύτερη απάντηση στη θεραπεία της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη. Εδώ σας δείχνω την πραγματική εικόνα στο χειρουργείο με το διορθικό υπερηχογράφημα, όπου καταγράφουμε το μέγεθος του προστάτη, τον αυχένα της κύστεως, βλέπουμε τις διαστάσεις του προστάτη, βλέπουμε το σημείο του σπερματικού λοφιδίου και το αυχένα της κύστεως, τα οποία πρέπει να προστατέψουμε κατά τη φάση του χειρουργείου. Είναι μια εξατομικευμένη θεραπεία για κάθε άρρωστο, σχεδιάζουμε τον προστάτη του. Οι πληροφορίες λοιπόν αυτές μεταφέρονται στο ρομποτικό σύστημα, το οποίο μέσω τεχνητής νοημοσύνης μετατρέπει την πληροφορία αυτή σε χειρουργείο. Είναι, όπως βλέπετε, μια θεραπεία εξατομικευμένη. Ο σχεδιασμός έχει γίνει επακριβής εδώ. Βλέπουμε τον αυχένα της κύστεως, τον οποίο προστατεύουμε. Βλέπουμε το λογό του προστάτη, το έντονο από κάτω, και το μηχάνημα καθοδηγείται και κόβει τον προστάτη, κάνει την υδροτομή, όπως λέμε, με το νερό. Βλέπετε το χρονικό διάστημα που μεξολαβεί από το χειρουργείο αυτό είναι 3 με 4 λεπτά. Θα φτάσουμε στο σημείο που έχουμε χαράξει. Εδώ είναι το σπερματικό λοφίδιο και ο σφινκτήρας, τα οποία θα τα προστατέψουμε. Και αυτή η τεχνική λοιπόν είναι ασφαλής, ακριβής και πολύ αποτελεσματική. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της τεχνικής? Καλή ποιότητα ζωής, που σημαίνει εγκράτεια, αισθητική λειτουργία και εξπερμάτιση. Θεωρείται ότι η τεχνική αυτή παρέχει αυτές τις τρεις παραμέτρους με μεγάλη ασφάλεια από 86 με 90%.